Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Πουνεράς και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο όπου αυτή τη στιγμή που κάνω βίντεο, το προηγούμενο βίντεο είναι ο υπολογιστής μου κάνει επανεκκίνηση, πιθανότατα, που είναι αυτό εδώ, βλέπετε. Και ναι, αυτό είναι ο λόγος που τώρα κάνω αυτό το βίντεο. Στο προηγούμενο μου βίντεο, στο υπολογιστή μου κάνει επανεκκίνηση που αυτή τη στιγμή δεν το έχω βάλει, αλλά καλά ξέρετε, όταν τα βλέπετε στο βίντεο θα υπάρχει εκεί πέρα. Να εξηγήσουμε λίγα πράγματα τώρα. Το τι θα κάνω τώρα. Πρώτον, καλή καθαρά Δευτέρα. Σήμερα είναι καθαρά Δευτέρα. Νομίζω το είπα πιο πριν. Όπως επίσης νομίζω είπα πριν ότι ο νέος υπολογιστής θα έρθει την Τετάρτη. Ναι, 16 Μαρτίου. Οπότε, ναι, δεν είναι καλό. Πραγματικά όμως το μυαλό μου προς μνήμη είναι σαν ένα ντόνατ. Έχει τουλάχιστον μία τρύπα. Ήθελα να κάνω αυτό το στυλ για κάποιο λόγο. Πείτε μου στο σχόλιο, ήταν καλό, ήταν άσχημο, χάλια. Τέλος πάντων. Όμως θα μου πείτε, Δημήτρη, τι θα κάνεις δηλαδή τώρα? Απλώς θα μας πεις αυτά τα νέα πράγματα και αυτό. Να σας δείξω λιγάκι κάποια παιχνίδια που δεν έχω δείξει αλήθεια πολύ πράγματα, και να εξηγήσω λίγα κάποια πράγματα. Πάμε λέει στο YouTube. Τέλος πάντων, πάμε λέει στο κανάλι μου. Ας ελπίσουμε αυτή τη φορά να φορτώσει γρήγορα. Ναι, επίσης και αυτό νομίζω το στο υπολογιστή μου κάνει επανεκκίνηση, δεν είμαι σίγουρος, αλλά να πω ένα μικρό πραγματάκι. Λοιπόν, 16 συνδρομητές. Wow. Είμαι τυχερός. Ναι, σοβαρά δεν το έχω δει αυτό. Ωραίο. Αλήθεια, θέλω να δω λέει ποιοι είναι. Αν τους δείχνει. Αχα. Οκ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ο λόγος που εδώ πέρα έχει μόνο 13 ενώ 16 είναι ότι επειδή αν εδώ πέρα εμφανίζονται μόνο οι συνδρομητές που μοιράζονται δημόσια στις συνδρομές τους. Δηλαδή αυτοί που το έχουν κρύψει σε ποιους έχουν κάνει εγγραφή δεν φαίνονται εδώ πέρα. Όπως έχω κάνει και εγώ. Να, συνδρομές βλέπετε. Μπορείτε να το δείτε μόνο εσείς. Μπορώ να τις δω εγώ, αλλά δεν μπορείτε να τις δείτε εσείς. Είπα, ξέρεις κάτι καλύτερο θα κρύψω για τώρα. Αλλά τέλος πάντων, το θέμα που λέω. Στον υπολογιστή, πόσο ξέρετε, θα κάνω τα βίντεο, αλλά έχω δύο προβλήματα. Πρώτον, κάμερα. Δυστυχώς δεν θα μπορώ να βάλω κάμερα, οπότε θα είναι χωρίς κάμερα, αλλά νομίζω αυτό δεν θα είναι μεγάλο πρόβλημα. Και δεύτερον, το μικρόφωνο. Δεν θα έχει κάποιο μικρόφωνο σαν αυτό, οπότε μάλλον θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσω αυτά τα ακουστικά. Δεν έχω μεγάλο πρόβλημα, αλλά εντάξει τώρα. Αν επίσης προσπάθησα να δυναμώσω λιγάκι το μικρόφωνο, πείτε μου αν ακούγεται πιο δυνατά. Φαντάζομαι, το δοκίμασα να δω αν ακούγεται πιο δυνατά. Δεν φαινόταν να ακούγεται πιο δυνατά, αλλά φαντάζομαι, ξέρω εγώ, πράγματι να ακούγεται πιο δυνατά και να μην το κατάλαβα. Και να ακούτε εσείς, ξέρω εγώ, δεν ξέρω κι εγώ πώς. Ναι. Οπότε να δείξω λιγάκι. Καλά, οι εγγραφές μου τώρα. Μην νομίζετε ότι δεν ξέρω καθόλου, ότι πάω και κάνω σε τυχαία άτομα και τέτοια. Ξέρω βασικά σχεδόν όλους, αλλά υπάρχουν κάποιοι που πρέπει να κάνω. Πρέπει να απλώς να τους βγάλω, γιατί δεν κάνω ιδιαίτερα βίντεο, απλώς είχα κάνει πριν εγγραφή πριν. Και περιμένετε λίγα, και περιμένετε. Μην το πεις αυτό. Οκ. Sorry, δεν θέλω να με ενοχλούν καθώς κάνω βίντεο. Τέλος πάντων, γιατί ξέρετε, επειδή δεν έχω κάτι για να το κόψω προς το πάνω και να το κόβω έτσι βίντεο, θα πρέπει να το ξανακάνω ξανά την αρχή. Οπότε καλύτερα μένουμε έτσι. Τέλος πάντων. Για τώρα, θα μάθω μετά να κάνω λίγη editing ώστε να τα κόβω τις σκηνές σε βίντεο. Αλλά για τώρα δεν είναι μεγάλο το κανάλι μου, οπότε. Ξέρεις κάτι πηγαίνουν λέει εκεί μέσα. Έχουμε τι.
Κι άλλο φορτιστή, δεν σου πω. Δεν μου αφήσουν να κάνω βίντεο. Για να δω πώς έχει πάει το βίντεο προς το παρόν. 5 λεπτά. Οκ. Καλά είμαστε για τώρα. Αυτή είναι η καθημερινή ζωή του Δημήτρη Πουναρά. Με τους άλλους να φωνάζουν οι φορτιστές. Υπάρχει ένα θέμα με τους φορτιστές που συμβαίνει. Που είχα ένα φορτιστή που δεν δούλευε. Καλά, εντάξει, μπορώ να το εξηγήσω καμιά άλλη φορά. Αλλά ναι. Θα τον ακούγατε μάλλον που φώναζε. Ας πάμε στο βασικό θέμα. Γιατί ήρθε στο κανάλι μου? Α, ναι, για να δείξω το με συνδρομές. Εδώ πέρα είναι από τα βίντεο που μου αρέσουν. Δεν θα πω συγκεκριμένα το τι είναι το καθένα, αλλά κάποιοι μπορεί να δείτε. Anyway. Τι άλλο να δείξουμε τώρα? Να δείξουμε κανένα παιχνίδι από αυτά που παίζω, γιατί δεν τα έχω δείξει αλήθεια όλα. Ξέρετε, θυμάστε εκείνο το παιχνίδι που είχα παίξει σε ένα προηγούμενο βίντεο, αυτό εδώ, όπου είναι αγωνιστικό. Εγώ και κάτι άλλο παιχνίδι από το Paradise. Αυτό το Angry Birds Space Pallia το έβαλε λιγάκι για το Γιάννη, αλλά δεν. Απλώς δεν το παίζουμε ιδιαίτερα. Το έπαιξε ο Γιάννη, νομίζω είναι κάτι σαν πολύ μικρό. Δεν έχω ιδέα. Ωχ, Θεέ μου. Όλος φωνάζει για φορτιστές. Βλέπετε πόσο. Δεν φαντάζεστε, η οικογένειά μου είναι πολύ. Καλά, όχι όλη η οικογένειά μου, κυρίως οι γονείς. Είναι πολύ άστα να πάνε. Και πριν πείτε τώρα ότι μην μιλάς έτσι, οι γονείς σου είναι η μαμά σου, η μπαμπά σου, οτιδήποτε. Η μάνα σου, πατέρα σου, τέλος πάντων. Είναι να μιλάω έτσι, γιατί δεν ξέρω. Καλά, μην πάω πολύ τώρα προς αυτά τα πράγματα. Να το εξηγήσω κάποια άλλη φορά. Αλλά έχω προβλήματα με αυτούς. Ούψ, ναι, τέλος πάντων. Έχω το Minecraft Windows 10 Edition Beta, το οποίο είναι μια έκδοση για τα Windows 10. Καλά, εντάξει, άστο. Κάτι άλλο παιχνίδια εδώ γενικά, αλλά αυτό που παίζω βασικά κυρίως όταν ανοίγω υπολογιστή είναι το Asphalt Airborne. Εδώ. Το αγωνιστικό λιγάκι αλήθεια, δεν προλαβαίνω πάρα πολύ, γιατί έχω και άλλα βίντεο να δω κτλ. Και το Sonic Dash. Το Sonic το έχετε δει από προηγούμενο βίντεο και ένα στο σχολείο, ξέρω εγώ, μου είπε πως φαίνεται να μ' αρέσει πολύ Sonic τελευταία. Ασχολούμαι λίγα τελευταία με Sonic πράγματα αρκετά. Αλλά αυτό το παιχνίδι είναι. Να το ανοίξω λιγάκι. Είναι από τη Sega. Καλά, ξεκάθαρα είναι Sonic Dash και ένα μικρό Sonic παιχνίδι, όπου βάζω έτσι να παίζεις με κάθε μέρα στον υπολογιστή, να κάνω σχήμα, πάμε κτλ. Τώρα, δεν ξέρω αν στο βίντεο θα κολλάει, ας ελπίσω όχι. Θα δείξω like ίσως και το Steam και άλλα πράγματα. Οπότε ναι, αυτό το βίντεο είναι απλώς δείχνω κι άλλο λίγα για τον υπολογιστή. Είχα κάνει βίντεο που έδειχνα λίγα για τον υπολογιστή, αλλά ήταν λίγο, ήταν γρήγορο. Ας προσπαθήσω λίγα παραπάνω, έτσι. Οκ. Περιμένετε λίγα τώρα. Ναι, 16 συνδρομητές πάντως. Δες γιατί, υπάρχει εκείνος ο τύπος, ξέρω εγώ, που αυτός εδώ πέρα ο τύπος, ο RazFX, που μου είχε πει, ξέρω εγώ, πως καταστρέφει το ελληνικό YouTube και μπλα μπλα μπλα, τέτοια πράγματα. Και ναι, πήγα να τσεκάρω το κανάλι του, εδώ τι βίντεο έχει βίντεο σαν το ξέρετε ποιον. Aquí έχει να κάνει 4 εβδομάδες βίντεο. Μαντεύω, ξέρω εγώ, ότι θα δει αυτό το βίντεο, ξέρω εγώ, ή θα μου γράψει στα σχόλια κάτω. Αλλά ναι. Οχ. Α, οκ. Όχι. Κάντε να πάρει, ρε. Θα σας εξηγήσω τι συμβαίνει. Περιμένετε λίγη πρώτα να δούμε λίγα τα κανάλια αυτών εδώ πέρα. Οκ, αυτός έγινε κάνει 4 εβδομάδες βίντεο και λέει ότι είχε μια νέα κάμερα. Το είχα δει εκείνο το βίντεο. Μάλλον θα αρχίσει και αυτός. Α, ναι, επίσης ο Iron Paris. Πρώτον, μη μου λέτε συνεχώς να κράζω τον Iron Paris. Και αυτό το πράγμα τέλειωσε. Δεν θα ασχοληθώ ιδιαίτερα με τον Iron Paris, εκτός αν είναι κάτι πιο ιδιαίτερο, εκτός αν σχολιάσει ως εμένα ή κάτι τέτοιο. Αλλά για τώρα, για με αυτός εδώ πέρα έχει 68 συνδρομητές
και 66 βίντεο. Wow, θέλω να δω, είναι καλός. Οκ, έχει παίξει λιγάκι Minecraft. Στο PlayStation 4 έχει παίξει λιγάκι. Βασικά αυτό δεν είναι παίξει. Είναι παίξει. Ναι, είναι NBA. Νομίζω είναι το παιχνίδι. Geometry Dash, Lego. Και άρα πολύ με PlayStation 4. Intro. Για να δούμε πώς είναι το intro του. Μία γρήγορη. Δεν έχει γράψει κάτι άλλο στην περιγραφή. 20 Ιανουαρίου 2016. Πότε πρόλαβε να βάλει τόσα πολλά βίντεο? Και έχει 2 likes και 0 dislikes. 40 όμως προβολές. Φαίνεται δεν κάνουν πολύ like. Whatever. Sorry φίλε, αυτό δεν είναι το intro σου. Αυτό είναι το intro του PlayStation 4. Κοίτα, δεν έχω πρόβλημα με εσάς. Φαίνεται ότι έχετε καλά βίντεο. Αλλά τουλάχιστον να είναι δικά σας βίντεο που εσείς έχετε κάνει και όχι ότι γράφετε από τα άλλα κανάλια. Και να έχετε δικά σας κανονικά intros. Και αυτό βέβαια δεν είναι μόνο στους Έλληνες YouTubers, μιλάω γενικά για τους YouTubers. Και πάμε να δούμε κάποιον άλλον. Τέλος πάντων. Βασικά τους άλλους έχω δει λιγάκι. Οπότε... ας τελειώνουμε λιγάκι. Ας πάμε στο Sonic Dash. Εγώ λιγάκι ήσυχα τη μουσική. Το πρόβλημα που είχα είναι ότι, που βγήκε μόλις τώρα, είναι ότι υπήρχε ένας ιδιαίτερος χαρακτήρας που μπορούσες να ξεκλειδώσεις αν κάνεις μια ιδιαίτερη πρόκληση μέσα σε κάτι μέρες, επειδή φαίνεται ότι γιορτάζουν 3 χρόνια αυτό το παιχνίδι. Και δεν πρόλαβα! Αυτός ο υπέροχος χαρακτήρας, βλέπεις. Αυτός ο υπέροχος χαρακτήρας τώρα πρέπει να τον αγοράσω με κανονικά δολάρια. Ή πρέπει να περιμένω ώστε να μου ξαναβγάλει τέτοιο. Που εννοείται δεν μπορώ να τον αγοράσω, δεν θα τον αγοράσω με λεφτά που είναι την ζωή. Οπότε ναι. Λοιπόν, ας δείξουμε λιγάκι να παίζω αυτό το παιχνίδι. Ακούστε την πρώτη μουσική. Τέλος πάντων. Αυτό το παιχνίδι, προσέξτε, θα φαίνεται λιγάκι σαν να γλιτσάρει και τέτοιους πράγματα, σαν να κολλάει κάπως ιδιαίτερα. Όχι εννοώ να κολλάει επειδή ο υπολογιστής μου κολλάει, εννοώ προς έναν άλλο τρόπο. Θα δείτε. Μπορούμε να βάλουμε ιδιαίτερα boosters αν έχω. Οπότε πουμ. Ξέρεις κάτι, καλύτερα άστο. Ας γυρίσουμε στην κανονική γιατί... what? Κάτι κατάφερα. Καλά, άστο. Θα το δείξω μια φορά όταν δεν κολλάει ο υπολογιστής μου τόσο πολύ. Για τώρα πόση ώρα κάνουμε βίντεο? 14 λεπτά, έχουμε ακόμη λίγο. Τι άλλο να δούμε? Συνδρομές και συνδρομητές. Συνδρομές φυσικά είναι αυτός που έχω κάνει εγγραφή τα πιο νέα τους βίντεο. Τέλος πάντων. Οπότε τι ασχολούμαι με πράγματα τώρα τελευταία, μπορεί να αναρωτιέστε. Θα πήγαινα να εξηγήσω πράγματα με anime που ασχολούμαι και τέτοια, ή anime όπως θέλετε να το λέτε, που το έχω εξηγήσει ήδη στους φίλους μου στο σχολείο λιγάκι, αλλά για τώρα δεν θα ασχοληθώ πολύ με αυτό, δεν θα πω τίποτα. Για όσοι δεν ξέρουν τι είναι, πήγαινε να το ψάξετε, εάν ξέρετε πως γράφετε. Τέλος πάντων. Μπορώ να κάνω τίποτα εδώ πέρα τώρα, να σας... μήπως έχετε καμία ερώτηση, αυτό δεν σκεφτόμουν πιο πριν. Μήπως έχετε καμία ερώτηση για εκείνο το παιχνίδι που είχα παίξει. Πάλι άλλο ένα Sonic παιχνίδι. Ξέρω, φαίνεται σαν να μ' αρέσει το μερáo Sonic. Απλώς είναι που σημαίνουν κάποια πράγματα τώρα τελευταία και γι' αυτό ασχολούμαι λίγα και παραπάνω με Sonic από ό,τι συνήθως. Αλλά
Τις προάλλες που έκανε εκείνο το βίντεο που υποτίθεται ότι έπαιζε το παιχνίδι έτσι και... έπαιζε το παιχνίδι και δεν είχε καταλάβει ότι είχε αρχίσει βίντεο και τέτοια. Λοιπόν, το έπαιζε από εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα emulator που βασικά αυτό που κάνει, τα emulators αυτό που κάνουν, που έχω διάφορα τώρα, ότι βάζουν παιχνίδια που κανονικά τα έχουν σε άλλες κονσόλες να μπορείς να παίζεις στον υπολογιστή. Οκ. Λοιπόν, ας πάρουμε αυτό. Ναι, βέβαια εδώ πέρα έχει την οθόνη, ξέρω εγώ, σαν είναι ανοιχτό κάπως, αλλά δεν έχει παιχνίδι. Ωραία, και σβάμε αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι που έπαιζε. Sonic the Hedgehog. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο Sonic. Οπότε παρατηρήσετε λιγάκι παλιά γραφικά. Οκ. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Boom. Μόνο να πάρει. Boom. Yay! Οκ, και τρέχουμε. Έχει πλάκα. Ο Sonic έχει τέτοιο χαρακτήρα που για κοιτάξτε τι θα γίνει αν τον αφήσω απλώς εκεί πέρα να περιμένει. Με κοιτάει, τυπάζω στο πόδι και απλώς περιμένει να κινηθώ. Και κοιτάξτε τι γίνεται, επειδή δεν έχει πολύ υπομονή ο Sonic. Έλα. Ξέρω ότι το κάνεις. Κάντο. Έλα. Νομίζω το κάνει, δεν το έχω τσεκάρει. Καλά, βάλε σιγά τώρα τη φωνή. Έλα, Sonic, το ξέρω ότι το κάνεις. Κοίτα, αν περάσουνε... Αν περάσουν 20 δευτερόλεπτα χωρίς να κινηθεί του, θα κινηθώ εγώ. Οκ. Έλα. Δεν θα κινηθείς. Μα δεν το βάλανε, ποιος ξέρει. Anyway, πάμε να συνεχίσουμε. Θα το δοκιμάσω να δουλεύει καμιά άλλη φορά. Πάρουμε αυτό. Point. Ωραία. Α, ναι, αυτό που κάνει είναι ότι μπορώ να είμαι αδύναμο. Όχι. Το ανάποδο. Μην μπορεί να με νικήσει καντέρας για λίγο. Point. Όχι, τρέξε. Έτσι. Yay. Τέλος πάντων. Νομίζω αυτό θα είναι το βίντεο για τώρα. Δεν έχω ιδέα τι να κάνω. Αλλά μόλις έρθει ο νέος υπολογιστής θα κάνω ένα βίντεο ώστε να δείχνω ότι ήρθε ο υπολογιστής. Και νομίζω, εάν τα καταφέρω, και πιο μετά θα κάνω ένα βίντεο που θα παίζω το παιχνίδι. Ξέρετε ποιο παιχνίδι. Στο νέο υπολογιστή. Ας ελπίζουμε μόνο να είναι καλά. Τέλος πάντων. Αλλά ναι, έβαλα λίγα και πιο δυνατό το μικρόφωνο, οπότε πείτε μου εάν είναι κάπως δυνατά. Νομίζω είναι. Πρέπει να είναι. Οκ. Συγγνώμη αν ξέρω εγώ... Συγγνώμη αν περιμένετε κάποιο καλύτερο βίντεο, αλλά δεν έχω αλήθεια κάτι για τώρα. Άρχισα επίσης και λιγάκι. Τώρα τελευταία αργώ και κάνω Δευτέρα βίντεο αντί για Κυριακή.
Αλλά μόλις έρθει ο νέος υπολογιστής θα κάνω πιο πολύ βίντεο, αν μπορέσω, ναι, θα δείξει. Και ναι, ας ελπίζω να σας δω την επόμενη φορά. Λοιπόν, κάντε like εάν σας άρεσε, που μάλλον δεν θα σας άρεσε γιατί ήταν απλώς νέα. Αλλά λέμε τώρα, σε περίπτωση που σας άρεσε κάντε like, κάντε εγγραφή κάτω στο κανάλι για να μπορείτε να βλέπετε τα νέα βίντεο όταν βγαίνουν. Βέβαια αφού φτιάξετε προφίλ, αλλά τέλος πάντων κάντε σχόλιο, πείτε μου, γράψτε σχόλιο βασικά και πείτε μου τι άλλο βίντεο θα θέλετε να κάνω. Και ήθελα να πω και κάτι άλλο. Πραγματικά, σας το είπα και πριν, ξεχνιέμαι εύκολα. Ήθελα να πω και κάτι άλλο, αλλά δεν μπορώ να το θυμηθώ. Να πάρει τι ήθελα να πω. Έλα τώρα, να το θυμηθώ. Ήθελα να πω... Δεν μπορώ να θυμηθώ. Ναι, τώρα το θυμήθηκα. Να κοιτάτε κάθε φορά κάτω από το βίντεο την περιγραφή. Ξέρετε, αυτό που είναι από κάτω από βίντεο που σαν περιγράφω το βίντεο. Πρέπει να σας το δείξω λίγο. Πάμε σε ένα βίντεο έτσι άσχετο, ok. Πάμε σε αυτό εδώ. Σταμάτα εδώ, σταμάτα, ok. Λοιπόν, και αυτό που κάνετε, μόλις πηγαίνετε σε ένα βίντεο, αυτό που θα κάνετε είναι εδώ πέρα. Βλέπετε που είναι αυτή η περιγραφή που λέει δημοσιεύτηκε στις τότε και έχει περιγραφεί εδώ κάτω. Λοιπόν,